Μια σφοδρή πυραυλική καταιγίδα, την οποία εξαπέλυσε σήμερα νωρίς το πρωί εναντίον πολλαπλών στόχων στο έδαφος Ουκρανίας και που συνδυάστηκε και με τη χρήση μη επανδρωμένων εναέριων οχημάτων, ήταν η απάντηση της Ρωσίας στις ουκρανικές προετοιμασίες για την πολυαναμενόμενη εαρινή αντεπίθεση, θέλοντας προφανώς να χτυπήσει σημεία συγκέντρωσης ουκρανικών δυνάμεων και σημαντικές εγκαταστάσεις, χωρίς ωστόσο να υπάρχει κάποια πληροφόρηση για το ποιες ήταν αυτές. Έτσι, όπως αναφέρουν οι πληροφορίες που μεταδίδουν ξένα μέσα ενημέρωσης και πιο συγκεκριμένα το ουκρανικό πρακτορείο ειδήσεων Interfax, χτυπήθηκαν οι πόλεις Κρέμετσουκ και Πολτάβα, αλλά και το Μικολάιβ στα νότια. Επίσης, η πόλη Δνίπρο και η Ουκραΐνκα, αλλά και το Κίεβο, επιβεβαιώνοντας έτσι τη σφοδρότητα της πρωινής ρωσικής επίθεσης, καθώς είχαμε πάρα πολύ καιρό να ακούσουμε για κάποιο χτύπημα στην πρωτεύουσα. Βέβαια, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης έχουν εστιάσει στην πόλη Ουμάν, όπου χτυπήθηκε μια πολυόροφη πολυκατοικία και είχαμε τουλάχιστον 10 νεκρούς, με τα ουκρανικά και δυτικά μέσα να ρίχνουν την ευθύνη σε ρωσικό πύραυλο και τα ρωσικά να μιλούν για ένα ουκρανικό αντιεροπορικό που αστόχησε. Καταρρίψαμε 21 από τους 23 πυράβλους Κρούζ που εκτόξευσε η Ρωσία εναντίον μας και 2 μη επανδρομένα αεροσκάφη, δήλωσε η Ουκρανική πολεμική αεροπορία, ενώ πριν λίγα λεπτά η ρωσική πλευρά στην καθημερινή έκθεσή της που δίνει στη δημοσιότητα ανέφερε ότι απόψε οι ρωσικές αεροδιαστημικές δυνάμεις εξαπέλυσαν μαζική πυραυλική επίθεση με όπλα ακριβίας μεγάλου βεληνικούς, αεροπορικός, στα σημεία προσωρινής ανάπτυξης των εφεδρικών μονάδων των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας. Ο στόχος επιτεύχθηκε. Όλοι οι αντιστοιχισμένοι στόχοι χτυπήθηκαν. Η προώθηση των εχθρικών εφεδριών στις περιοχές των μαχών ανακόπηκε. Αυτό πάντως που πιστεύετε είναι ότι η Ρωσία με τη σημερινή της πυραυλική καταιγίδα, όπου και χρησιμοποίησε όπως είδαμε όπλα υψηλής ακριβίας, προσπάθησε να χτυπήσει κέριους ουκρανικούς στόχους, προφανώς γιατί τους εντόπισε συγκεντρωμένους. Και έτσι έχουμε το ρητό με ένα σβάρο 2 τριγώνια, αφού ήδη στη χώρα έχει καταφτάσει σχεδόν όλη η στρατιωτική βοήθεια που έχει υποσχεθεί το ΝΑΤΟ, όπως δήλωσε χθες και ο Γενικός Γραμματέας Γιένς Στόλτεμπεργκ. Όπως και να έχει, αυτό που θέλει να επιτύχει η Ρωσία είναι να μειωθεί κατά πολύ η ικανότητα της Ουκρανίας να έχει μια επιτυχημένη αντεπίθεση το επόμενο χρονικό διάστημα, καθώς η αντίστροφη μέτρηση για την έναρξή της έχει ήδη ξεκινήσει.